Λοιπόν, για ελάτε, εδώ την έχω εκ της ομάδος Ρίτσι Τσακούμη, που έχει κάνει και αυτή την πάρα πολύ ωραία συνεννόηση και ιδέα για να κλείσουμε μουσικά ως εκπομπή. Ευχαριστώντας και όλη την ομάδα βεβαίως, και τον Νίκο Μινά, τον αρχισυντάκτη, και όλους μας εδώ τους συνεργάτες, και τον Κώστα και τον άλλο Κώστα και τον Αλέξανδρο και όσους έρχονται και ξανάρχονται. Βεβαίως τον Νίκο Ταγκαλάκη που τον έχουμε σήμερα στη σκηνοθεσία, τον Οδυσσέα Βαρελίδη, τον Βασίλη Μπενετάτο, τους πάντες τους παραγωγούς μας, τον Γιάννη μας εκεί που θα γιορτάσει και στις 7 του μήνα. Πάρα πολλούς Γιάννητες, πάρα πολλούς Κώστες έχουμε εδώ επίσης, να ξέρετε. Και πάμε, σου δίνω το λόγο για να κάνεις σύνδεση με τους καλεσμένους μας. Ωραία. Η εκπομπή λοιπόν πριν τα Χριστούγεννα θα κλείσει με ένα πολύ ωραίο θέμα. Έχουμε μαζί μας εξαιρετικούς καλεσμένους. Έχουμε το Χαλκιδόνιο Οδείο. Βλέπουμε την κυρία Βάσο Ζήλη, που είναι η διευθύντρια του Οδείου. Και βλέπω και έναν κύριο το οποίο μου είναι αρκετά γνωστός. Λοιπόν, είναι ο Γιώργος Τσακούμης, είναι πρώτος μουσάδικος, είναι και αυτός μουσικός. Καλώς ήρθατε, ευχαριστούμε πάρα πολύ. Μέρα. Λοιπόν, σας ευχαριστούμε πολύ για τη φιλοξενία. Εμείς που είστε εδώ, που Εδώ τα είμαστε κανονίσατε έτοιμοι. Εδώ. Είμαστε έτοιμοι με τη γιορτινή μας διάθεση, μικρή και μεγάλη, να μπούμε λίγο στο κλίμα αυτών των πολύ όμορφων και γιορτινών ημερών και να αλλάξουμε έτσι σελίδα από τις προηγούμενες συζητήσεις που κάνατε σε πιο χαρούμενες και πιο ελπιδοφόρες έτσι στιγμές. Υπέροχο. Αχ, καλέ, τι ωραίο μπουκέτο ανθρώπων είναι αυτό. Αγόρια, κορίτσια, μικρή, μεγάλη, νέα παιδιά, υπέροχα. Δεν έχετε να πείτε? Όχι. Να είστε καλά. Κούκλοι, υπέροχοι Να είστε όλοι. καλά. Τι μας έχετε ετοιμάσει εκεί στο καλά. ωραίο Χαλκιδόνιο Οδείο, που κάνει πολύ καλή δουλειά? Να είστε καλά. Έχουμε ετοιμάσει ένα πλούσιο πρόγραμμα έτσι με ωραία χριστουγεννιάτικα τραγούδια να μας ανεβάσουν τη διάθεση. Οπότε εμείς είμαστε έτοιμοι. Εσείς είστε? Είμαστε όλοι αυτιά. Είμαστε όλοι εδώ. Πολύ Σας ωραία. περιμένουμε και Ξεκινάμε, παιδιά. Τέλεια, τέλεια. Πολύ τέλεια. ωραία κι εμείς. Ρίτσι, τι έχεις να πεις? Δεν μας αρέσει κανένα τέτοιο ωραίο. Ναι. Εγώ δεν ακούω τα τραγούδια. Τώρα καλή θα τα ακούσουμε. Με καρούλα τα πίνει, σαν πέσιμο βραδάκι, έχει μύτη φωτεινή. Οι φίλοι του λαδιώνει, τον φωνάζουν και γελούν. Τη μύτη του στο χιόνι, κρύβει όταν του μιλούν. Όμως μια πρωτοβουλία
Λοιπόν, χρόνια πολλά, είστε υπέροχοι κουκλιά, πραγματικά φοβερές φωνές. Χρόνια πολλά από εμάς εδώ. Χρόνια πολλά, είστε χρόνια καλά, πολλά, να καλά είστε Χριστούγεννα. καλά. Φτιάξατε τη Αντώστε μας. διάθεση. Σας Είστε ευχαριστούμε φανταστικοί, πολύ. είστε Καλές σπουδαίοι. γιορτές. Καλές γιορτές Να και σε είστε εσάς και καλά, στον Γιώργο ευχαριστούμε. Τσακούμη. Και σας αφήνουμε την τελευταία Να είστε μουσική καλά. Από πρόταση εμάς. σε εσάς. Πολύ ωραία, πολύ ωραία. Να σας πούμε λοιπόν τα κάλαντα, γιατί παραμονές Χριστουγέννων χωρίς Έτσι. κάλαντα νομίζω δεν γίνεται. Έτσι να Συμφωνούμε κλείσουμε. όλοι. Χρόνια Να είστε πολλά, καλά, να είστε προχωράμε. καλά. Μπράβο στο Χαλκιδόνο. Χρόνια Ευχαριστώ πολλά. πολύ. Ευχαριστούμε και εσάς και όλη την ομάδα. Να είστε καλά. Τώρα θα τους ακούσουμε.